Γεια σας και σήμερα θα σας δείξω πώς κάνουμε το Lucky Patcher. Πρώτα απ' όλα εγώ να το σβήσω. Τώρα θα σας δείξω. Περιμένετε που είναι το Google. Πάμε. Γράφουμε στο Google. Πρέπει να το βάλω εδώ. Lucky Patcher. Γράψτε το. Τώρα πατήστε μετάβαση. Εκεί εδώ. Πάτησε το πρώτο και πάτησε το download. Τώρα θα σας βγάλει κάτι από κάτω. Πατήστε Χ και πατήστε λήψη. Μετά σας βλέπει ότι κατεβαίνει, ότι κάνει download. Να το. Και περιμένετε μέχρι να γεμίσει. Είναι εύκολο. Για να δούμε. Ας το που λέει 1 λεπτό και 2 λεπτά. Θα κάνει εντελώς γρήγορα. Σβήστε τα όλα για να κατέβει πιο γρήγορα. Πατήστε διαγραφή εδώ. Όσοι θέλετε. Όσοι θέλετε. Άντε, τελευταίο. Άντε. Και τώρα, μόλις γράφει ότι ολοκλήρωση λήψης, πατήστε πάνω του. Περιμένετε. Το σβήσα, θα το ξανακατεβάσω, περιμένετε. Για να σας δείξω όλο το βίντεο, θα σας δείξω κάτι, περιμένετε. Που το βρίσκω, περιμένετε. Εδώ. Πού είναι που το βρήκα την άλλη φορά. Εντάξει. Το κατεβάζετε και πατάτε πάνω του και θα σας βγάλει, πατήστε ρυθμίσεις. Κάπου θα δείτε ότι γράφει άγνωστες πηγές. Πατήστε το και θα σας έχει ένα νι. Πατήστε το να φύγει το νι και πατήστε βασικά ναι. Πατήστε όχι, μην πατήσετε τίποτα. Μετά σβήστε το. Ξανακατεβάστε το και μετά θα μπορείτε να το κατεβάσετε χωρίς ρυθμίσεις. Και όταν το κατεβάσετε, περιμένετε να το κατεβάσω κι εγώ. Εμένα δεν μου θέλει ρυθμίσεις, επειδή εγώ το έκανα.
Θα κάνει λίγη ώρα, αλλά μην φοβάστε, θα κάνει. Μην αγχώνεστε ότι θα σας πάρει η αστυνομία. Η αστυνομία δεν έρχεται έτσι πράγματα, όσοι το ξέρουνε. Η αστυνομία έρχεται σε αληθινά πράγματα. Θα τα δείξω και πώς τι κάνεις. Στον Μάριο μου Κυριακού. Κυριακού σου. Και σε 37 ακόμη. Θα παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Α, ναι. Θα παίξουμε και παιχνιδάκι. Το Hungry Shark. Τι βάλω ανάποδα. Και δείτε ποιο παίκτη έχω. Πείτε το, θα δείξω πώς το κάνετε. Έχει ίντερνετ. Θα σβήσω ένα λεπτό το ίντερνετ. Θα το ανοίξω. There has an error happened with the store. Please check your internet connection and try again. Θα το σβήσω λίγη ώρα. Τι έγινε τώρα? Τι έγινε? Δεν να το. Μετά θα το βάλω έτσι εδώ. Το βάλω εδώ πίσω, πρέπει να βλέπετε αυτό. Και πατάτε επόμενο κατάσταση. Που κατεβαίνει. Τώρα δεν με βλέπετε, είναι μαύρο. Περιμένετε για να με δείτε. Τώρα με βλέπετε έτσι, δείτε, τώρα με βλέπετε καθαρά. Να το βάλω εδώ. Όχι. Να το Lucky Patcher. Το Lucky Patcher είναι αυτό. Πατήστε. Όχι. Πατήστε τώρα όποιο θέλετε. Εκείνα που θέλουν ίντερνετ. Δεν μπορείτε να τα κάνετε hack. Λοιπόν, πατήστε αυτό. Πατήστε αυτό και το πατήστε το αυτό. Μην πατήσετε τίποτα, πατήστε αυτό. Και μην τα αγγίξετε με τίποτα. Επειδή άμα το αγγίξετε θα φύγει και ξανά από την αρχή. Μόλις κάνει πατήστε άνοιγμα αρχείου, πώς το λένε. Πατήστε πάνω του. Πρέπει να τα δείξω επειδή δεν μ' άρεσε αυτό το παιχνίδι, να τα δείξω. Game of War. Που δεν γίνεται καν hack αυτό επειδή θέλει ίντερνετ.
περιμένετε, μην τα αγγίξετε καν. Ούτε τίποτα. Να ψω τα φώτα. Επειδή δεν φαίνομαι. Και περιμένουμε. Όχι, το αγγίξα. Εντάξει, και το αγγίξεις θα κάνει πιο λίγη ώρα. Θα μείνει εκεί που έμεινε. Ευτυχώς όμως που δεν θέλει ως αύριο. Επειδή μερικούς θέλει αύριο, αλλά σπάνια πάρα πολύ σε άλλες χώρες. Στην Ελλάδα και στην Κύπρο δεν θέλει λίγη ώρα. Είναι κανένα λεπτό. Περιμένουμε. Και περιμένουμε ακόμη. Θέλει λίγη ώρα, λίγη. Τι θα κάνει. Να το. Και πηγαίνετε στο αρχείο, μετά πατήστε αυτό, πατήστε το δεύτερο. Το κάνατε. Καλά, αφού θέλει ίντερνετ αυτό. Θέλει ίντερνετ αυτό. Εσάς, αυτό πρέπει να σας δείξω ποια παιχνίδια γίνεται. Και θα πατήσετε να σβηστεί και να ξανακατεβεί. Και μετά θα πατήσετε άνοιγμα και τέλος. Αυτό γίνεται, το Clash Royale δεν γίνεται. Όλα που δεν θέλουν ίντερνετ τουλάχιστον. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε με όλη σας τη δύναμη like, κάντε subscribe με όλη σας τη δύναμη και bye.